Αγαπημένη καλησπέρα. Είμαστε και αυτή την εβδομάδα κοντά σας με ένα νέο επεισόδιο όπου το θέμα της εκπομπής πραγματικά μας ενδιαφέρει όλους. Άλλους άμεσα και άλλους έμεσα. Το θέμα αφορά τις συγκεκριμένες φοβίες, όπως είναι η υψοφοβία, η κλειστοφοβία, η εντομοφοβία και άλλα πολλά. Η επιλογή του ανθοϊάματος σήμερα δεν θα μπορούσε να είναι κάτι διαφορετικό από το μίμουλους. Ένα ανθοΐαμα που θα δώσει τη λύση σε όποιον ζει με τις φοβίες αυτές, δίνοντάς του το θάρρος να τις διαχειριστεί με ψυχραιμία. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί έχουμε κοντά μας τον κύριο Παπαευαγγέλου Δημήτρη. Δημήτρη μου, καλησπέρα. Γεια σου, Κωνσταντίνα. Είσαι ο μοναδικός που γνωρίζω στο χώρο, στα τόσα χρόνια που βρίσκομαι, που θα μπορούσες να μας δώσεις έτσι ουσιαστικές πληροφορίες μέσα από τη μεγάλη διαδρομή σου και τη σπουδαία εμπειρία σου σχετικά με αυτό που εσύ υπηρετείς, με αυτό που εσύ υποστηρίζεις, με τη γιόγκα. Πώς θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε συγκεκριμένες φοβίες. Ξέρεις, υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι ανάμεσά μας που μπορεί να δουν μία αράχνη και να δημιουργήσουν έναν ολόκληρο χαμό. Μπορεί να φοβούνται να μπουν στο ασανσέρ, μπορεί να φοβούνται να ανέβουν σε ένα κτίριο με ύψος ή σε ένα καράβι, σε ένα αεροπλάνο. Όλα αυτά που γνωρίζουμε, που συμβαίνουν στην καθημερινότητά μας. Με ποιον τρόπο θα μπορούσες εσύ να βοηθήσεις έναν άνθρωπο που βιώνει τέτοιου είδους φοβίες? Το πήγες στα βαθιά αμέσως. Ναι, γιατί η εμπειρία σου είναι αυτή που με έκανε να σε καλέσω και αμέσως στα βαθιά θα μας δώσεις τις απαντήσεις που θέλουμε. Ελαφρώς σκοτεινό το θέμα. Τι εννοείς? Της φοβίας. Μπορεί να ξεκινάει από παιδική ηλικία, που είναι το πιο πιθανό. Και αν πιστέψουμε και μια άλλη φιλοσοφία που έχει βαθιές ρίζες και εκείνη, τότε θα πάμε σε προηγούμενη ζωή. Σε προηγούμενη ζωή, μάλιστα. Η φιλοσοφία που εσύ αναφέρθηκες έχει να κάνει με τη φιλοσοφία της γιόγκα. Να μας πεις 2-3 πράγματα πάνω σε αυτό. Μια μικρή εισαγωγή, μια μικρή αναφορά. Ναι. Είναι μια ατελείωτη συζήτηση όταν αναφερόμαστε σε κάτι τέτοιο. Αλλά πώς θα μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν την ουσία, την πραγματική ουσία που υπάρχει μέσα στη φιλοσοφία αυτή? Ωραία. Την ουσία, Ναι, γιατί ξέρεις, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι νομίζουν ότι η γιόγκα είναι είδος γυμναστικής, μόνο αυτό. Τέλος. Σαν να λέμε, κάνω ενόργανη, κάνω σουηδική γυμναστική, υπάρχει και η γιόγκα. Ενώ δεν είναι έτσι. Η γιόγκα, Κωνσταντίνα, είναι το αντίθετο της σημερινής κοινωνίας. Η σημερινή κοινωνία, η σημερινή αυτή που ζούμε, όλος ο δυτικός πολιτισμός προάγει και διδάσκει έντεχνα και ύπουλα τον ανταγωνισμό. Ενώ η γιόγκα διδάσκει την αγάπη, την ισότητα. Αγάπη και ανταγωνισμός είναι εξ ορισμού αντίθετα. Μάλιστα. Δεν μπορούν να συνυπάρξουν. Ή θα είσαι από τούτη μεριά ή θα είσαι από την άλλη. Γι' αυτό και είναι εκδιωγμένη στην ουσία. Έχει να προσφέρει τόσα πολλά, είναι τόσο γευστική και μπόλικη η καρπή της, που έπρεπε να διδάσκεται στα σχολεία από το δημοτικό. Σε ό,τι έχει να κάνει, σε τόσο μικρή ηλικία, σε ό,τι έχει να κάνει με την προσαρμογή των παιδιών στην κουλτούρα αυτή και στα μονοπάτια που τους ανοίγονται μπροστά τους, βλέποντας θετικά πάντα τις εμπειρίες που βιώνουν. Πρώτα είναι πρακτικό θέμα η γιόγκα. Δεν είναι κάτι μυστικιστικό, όπως θέλουν να το πλασάρουνε, για να φοβήσουν ενδεχομένως αυτούς που δεν είναι και τόσο ερευνητές για να ψάξουν μόνοι τους. Ναι. Κάποιοι πέφτουν σε αυτή την παγίδα. Τα ωφέλη που έχει γενικότερα, έτσι, είναι σε πολλά επίπεδα, δεν είναι μόνο στο σώμα.
Βοηθάει να είμαστε ευλίγιστοι. Από εκεί και πέρα όμως. Πες το σώμα, νους, πνεύμα. Ότι η γιόγκα ασχολείται με ό,τι φτιάχνει τον άνθρωπο. Δηλαδή, τι απαρτίζει τον άνθρωπο. Από οτιδήποτε αποτελείται ο άνθρωπος, έρχεται η γιόγκα λοιπόν να ενισχύσει όλους τους άξονες αυτούς αυτό. Για να εξελιχθεί. Ναι, όλο το οικοδόμημα αυτό. Όλο το οικοδόμημα αυτό. Άμμο, χαλίκι, τσιμέντο, σίδερο, τα πάντα. Πες μου κάτι. Αυτό που ακούσαμε πριν από λίγο, ναι. Τι όργανο είναι? Αυτό λέγεται μπανσούρι και είναι ινδικό φλάουτο. Πες το έτσι. Μπανσούρι λέγεται. Και είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιείς εσύ ή γενικότερα τα όργανα αυτού του είδους συμμετέχουν σε έναν διαλογισμό, σε μια διαδικασία θεραπείας μέσω της γιόγκα? Ωραία το πήγες τώρα. Εγώ το χρησιμοποιώ στις χαλαρώσεις που κάνουμε, στη χαλάρωση. Στο κλείσιμο του μαθήματος. Στο τέλος του μαθημάτων. Πολλές φορές θα το χρησιμοποιήσω, το έχω χρησιμοποιήσει στο να προετοιμάσω το έδαφος για ένα διαλογισμό. Αλλά μας έχει βγει και κάτι πιο θεραπευτικό, πιο πρακτικό. Έφυγε πόνος. Αν δεν θυμάμαι αν έπαιζα με αυτό το μπανσούρι, πάντα παίζει η συχνότητα το ρόλο της. Γιατί έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Ναι, όλοι οι ήχοι το έχουν αυτό. Ακριβώς. Ναι, πρέπει να βρεθεί η κατάλληλη συχνότητα στο κατάλληλο πρόβλημα. Μάλιστα. Ναι. Πες μου κάτι. Εγώ που είμαι άσχετη με την εμπειρία. Δεν μου έχει δοθεί ευκαιρία ή δεν κυνήγησα εγώ την ευκαιρία, αν θέλεις, να παρακολουθήσω. Όταν λοιπόν, αν έρθω στο μάθημά σου και έχοντας εγώ ένα πρόβλημα αυτοάνωσο, που δεν μπορώ να είμαι ευκίνητη, αυτό που θα βιώσω θα με κάνει να μην ξανάρθω, θα νιώσω ότι δεν μπορώ να το παρακολουθήσω, να το ακολουθήσω, το πρόγραμμα που διδάσκεις, ή θα είναι κάτι το οποίο θα προσαρμοστώ σιγά σιγά σε αυτό. Δεν χρειάζεται να είμαι ιδιαίτερα ευλίγιστη, γιατί αυτά που βλέπω που κάνουν κάποιες φίλες μου είναι φοβερά. Δεν είναι κάτι που γίνεται σε μια μέρα, έτσι, αλλά είναι πολύ δύσκολες οι ασκήσεις αυτές όταν βλέπεις το αποτέλεσμα, όταν δεν έχεις παρακολουθήσει τη διαδικασία όλη, εκμάθησης. Ωραία. Καλή ερώτηση για να το λύσουμε το θέμα αυτό. Ναι. Όλοι έχουμε τα όρια μας, όλοι. Μπορεί άλλος να μην ξεκινάει από το 0, να ξεκινάει από το 5 και να έχει φτάσει μέχρι το 20. Αλλά υπάρχει και πέρα από το 20, και 30 και 40. Ο καθένας δουλεύει σύμφωνα με το πώς θέλει το σώμα του. Και με το πώς αλλιώς, δεν απογοητεύεται κανείς εύκολα στο πρώτο μάθημα του τύπου εγώ δεν μπορώ να το ακολουθήσω αυτό, δεν θα ξανάρθω. Δεν είναι απογοητευτικό, δηλαδή σε ρωτάω γιατί είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν το αποτέλεσμα άλλων φίλων τους που είναι 10 χρόνια στο σύστημα αυτό μέσα της. Κάτσε να το βάλω στη σειρά, περίμενε. Η γιόγκα είναι εργαλείο. Σου τυχαίνει με το κατσαβίδι μια βίδα να είναι πολύ σφιχτή. Θα βάλεις πολύ δύναμη. Εργαλείο. Αν δεν είναι σφιχτή δεν θα βάλεις δύναμη. Ναι, αλλά δεν θα βάλεις όση δύναμη έχεις εκείνη την ώρα. Θα σπάσει το κατσαβίδι, η βίδα ή τα χέρια σου. Θα πας όπως πρέπει. Ομαλά. Βήμα-βήμα. Ομαλά. Θέλει ευγένεια. Η γιόγκα είναι μια ευγενική πράξη. Δεν έχει μέσα βιαιότητα. Δεν έχει γρηγοράδα. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Ούτε ανταγωνιστική διάθεση. Ακριβώς. Δεν μας ενδιαφέρει τι κάνει ο διπλανός καταρχήν. Νόμος. Είμαστε εμείς με εμάς. Ο καθένας με τον εαυτό του. Και φροντίζεις, φαντάζομαι, κάθε φορά να γίνεσαι καλύτερος της προηγούμενης φοράς. Και έτσι έρχεται η εξέλιξη, ομαλά, βήμα-βήμα, και φτάνεις να κατακτήσεις κάποιες ασκήσεις πια. Και πνευματικά, έτσι. Ταυτόχρονα εξελίσσεσαι. Θα σου αφαιρέσω μια λέξη. Δεν κατακτούμε. Αναζητούμε απλώς. Είναι μια πορεία. Όταν καταφέρω όμως και κάνω αυτό το κεράκι, πώς το λένε, που το βλέπω, το κάνουν κάποιες φίλες. Λαμπάδα. Λαμπάδα.
Όταν καταφέρω εγώ και κάνω αυτό, ενώ δεν γνωρίζω τίποτα, δεν θα το νιώσω, το κατέκτησα. Σωστά. Σαν στόχο. Δεν μου αρέσει η λέξη. Δεν πάει η λέξη αυτή. Ναι, δεν πολιορκούμε κάτι. Απλώς βαδίζουμε, έτσι. Το βιώνουμε. Την εμπειρία ζούμε. Αυτό μου λες. Ζούμε την εμπειρία. Ναι, και ο καθένας ό,τι αποκομίσει. Ναι. Έτσι. Και αυτή δίνει. Ακούγεται υπέροχο όμως. Την βάζεις δίπλα σου και περπατάτε μαζί. Και σου δίνει αυτή. Σου δίνει. Τώρα να πάμε και λίγο αλλού, προς τους φοβισμένους ανθρώπους. Όχι στους πονηρούς φοβισμένους, στους άλλους. Θα καταλάβεις τι εννοώ τώρα. Έχω καταλάβει ήδη. Ναι. Η γιόγκα σε κάνει καλύτερο χριστιανό, άμα θέλεις, καλύτερο Εβραίο, καλύτερο Βουδιστή, καλύτερο Ινδουιστή, ό,τι θέλεις καλύτερο. Είναι κάτι το οποίο λοιπόν σε βοηθάει να βρεθείς στη βέλτιστη έκφρασή σου, όπου και αν ανήκεις. Είναι ένα όχημα, ένα μέσο, ναι, που σε βοηθάει να εξελίσσεσαι. Σωστά. Έχω ακούσει κάτι όμως, σχετικά με κάποια γύρω από μένα. μαθήματα που κάνεις γύρω από σένα. Εγώ σε ιχνηλατώ και εσύ δεν το ξέρεις, καιρό τώρα. Έχω ακούσει ότι παραδίδεις μαθήματα που έχουν να κάνουν με τη σωστή αναπνοή. Και αυτό είναι ένα μεγάλο κλειδί. Αυτό άρχισε για τώρα. Για την υγεία, Ναι. Αυτό άρχισε τώρα. Σήμερα είναι το δεύτερο μάθημα. Είναι διαδικτυακό. Ναι, ναι. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Όπου εκεί εσύ έτσι συνοπτικά μπορείς να μου πεις ποια είναι τα μηνύματα που περνάς στους ανθρώπους που συμμετέχουν, με βάση την αναπνοή πάντα, και πώς μπορεί η αναπνοή να σε βοηθήσει να λύσεις ένα θέμα. Κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν. Το λέω πάντα, θα το ξαναπώ. Αν ο άνθρωπος είχε αντιληφθεί τι σημαίνει σωστή αναπνοή, λοιπόν ο Κωνσταντίνα θα έκανε μόνο αυτό στη ζωή του. Θα φρόντιζε να μάθει όλα τα μυστικά. Μιλάμε για τέτοια δύναμη. Ναι, να μπει μέσα ως λειτουργία, σωστή λειτουργία. Όχι αναπνέω και χαζεύει ο νους στην καθημερινότητα και έχω και την αναπνοή, δεν πειράζει, να αναπνέω λίγο, ίσα που να ζουν τα όργανα. Έτσι λειτουργεί ο άνθρωπος σήμερα. Τώρα η αναπνοή ανήκει στο αυτόνομο νευρικό σύστημα. Ωραία. Άρα εσύ μέσα από την εξάσκηση που κάνεις στους ανθρώπους που συμμετέχουν, τους βοηθάς να επικεντρώνονται σε αυτή τη λειτουργία του οργανισμού και να την κάνουν πιο οργανωμένα. Είναι σαν να με βάλεις να ακούσω την καρδιά μου, να την παρακολουθήσω. Με βάζεις και κοιτάω μέσα μου. Ξεκινάμε λίγο πιο πρακτικά. Προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς χρησιμοποιούμε την αναπνοή μέχρι τώρα. Ριχά. Δηλαδή το μεγαλύτερο, οι πνεύμονες είναι περίπου από εδώ μέχρι εδώ, πες, κάπου τόσο. Είναι περίπου μία παλάμη, ναι, κάπως έτσι. Εδώ είναι το διάφραγμα, ο καμπυλωτός μυς. Ακουμπάει τους πνεύμονες στο διάφραγμα, το αγγίζει. Άμα χρησιμοποιώντας μόνο ένα μικρό μέρος των πνευμόνων, γύρω-γύρω και οι ψελίδες δεν δουλεύουν ποτέ. Δεν μπαίνει ο αέρας εκεί. Δεν παίρνει ο άνθρωπος, ο δυτικός άνθρωπος, βαθιές αναπνοές. Θα δει, ξέρω εγώ πότε θα πάρει. Συνήθως σε πολύ δύσκολες στιγμές γίνεται η βαθιά αναπνοή. Έχουμε αντιστρέψει λίγο. Σαν να σκουπίζει αυτό το χώρο εδώ, αλλά το σκουπίζει μόνο στο κέντρο. Τις γωνίες δεν τις πειράζεις καθόλου. Μια χαρά είναι. Αυτό. Έτσι είναι η σημερινή αναπνοή. Γι' αυτό και τα κακά των πνευμόνων δεν ξεκινάνε από το κέντρο του πνεύμονα, σπάνια. Από τους λογούς, πάνω, κάτω, εκεί που σπάνια φτάνει ο αέρας. Άρα, μαθαίνοντας κάποιος να έχει σωστή εισπνοή και εκπνοή, μπορεί και βοηθάει πάρα πολύ όλα τα ζωτικά όργανα του οργανισμού. Αφού όλα περιμένουν το οξυγόνο. Ακριβώς, και σαφώς αυτό έχει να κάνει και με τον εγκέφαλο. Αυτός και αν το περιμένει. Έτσι. Που εκεί κανείς πρέπει πραγματικά, υποψιάζομαι με τις ελάχιστες γνώσεις που έχω, ότι πρέπει να νιώθει, το πρώτο που θα νιώσει είναι ευεξία. Το πέτυχες.
Και το δεύτερο που θα νιώσει ίσως να είναι και ότι μόλις ξύπνησα από έναν υπέροχο ύπνο. Ηρεμία και ευτυχία γενικώς. Ηρεμία και ευτυχία, στο λέω γενικώς. Το πιστεύω. Γιατί δεν υπάρχει, να το πω, για να βρω τη λέξη, άντε θα πω μια απλή, δεν υπάρχει πιο μεγάλο αλκαλοποιητικό, μιλάω για το pH του αίματος τώρα. Ακριβώς. Αλκαλική περιοχή, όξινη περιοχή. Δεν υπάρχει πιο μεγάλο αλκαλοποιητικό από την αναπνοή. Να αναφερθούμε λίγο στην αλκαλοποίηση όμως, γιατί ενδεχομένως ο κόσμος που μας ακούει να μην γνωρίζει τι είναι αυτό. Ευχαρίστως. Έχουμε τη γνωστή κλίμακα του pH. Η αλκαλική περιοχή και η όξινη περιοχή. Η αλκαλική είναι 7,5. Διαφωνούν λίγο οι επιστήμονες, άλλος λέει 7,2, άλλος 7,5. Δεν μας νοιάζει αυτό. Μας νοιάζει πως η αλκαλική περιοχή είναι μεγαλύτερη από την όξινη. Την θέλουμε και την όξινη. Αλλά όταν η όξινη πάει εις βάρος της αλκαλικής, μεγαλώνει δηλαδή, ξεκινάνε τα προβλήματα υγείας. Τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Είναι επίσης επικίνδυνο να πάει η αλκάλια περιοχή εις βάρος της όξινης. Δεν είναι σωστό πάλι αυτό. Θα μας βγάλει αργότερα τα προβλήματα και ίσως να είναι και λίγα λιγότερα, αλλά... Το καλό είναι να υπάρχει μια λεπτή ισορροπία, μια ρύθμιση, μια εξισορρόπηση για να έχουμε την ιδανική φυσική κατάσταση. Σωστά. Μάλιστα. Υπάρχει κάποια ομάδα ανθρώπων που δεν μπορούν να ακολουθήσουν την ενγύμναση μέσω της γιόγκα? Όχι. Θα δυσκολευτούν λίγο οι πολύ παχουλοί άνθρωποι. Δεν θα τους βγαίνουν όλες τις ασκήσεις. Αλλά πάντα έχεις όφελος. Δεν θα έχεις όφελος. Σιγά λοιπόν μπορούν να προσαρμοστούν μέχρι εκεί που μπορούν οι ίδιοι. Αλλά μπορούν να συμμετέχουν. Η γιόγκα είναι ολόκληρη πολιτεία, κόσμος ολόκληρος. Δεν είναι γαλαξίας. Τι να πω. Κάτι θα πάρεις. Μπορεί να μην το πάρεις όλο. Μήπως και υπάρχει άνθρωπος που να το πήρε όλο, δεν νομίζω. Όλο το όφελος από τη γιόγκα. Δηλαδή μέσα από τη γιόγκα μπορεί κανείς να απαλλαχθεί από κιλά, από περιττά κιλά λίπους? Εννοείται, θα φτιάξει ο μεταβολισμός του πρώτα. Ένας παχουλός άνθρωπος δεν έχει μεταβολισμό, καταστραμμένο μεταβολισμό έχει, αργό, πες το. Υπάρχει κάποια φιλοσοφία έτσι που ακολουθείτε στη διατροφή, κάποια κουλτούρα διατροφική? Η γιόγκα έχει 5 αρχές. Αναπνοή, άσκηση, χαλάρωση, διαλογισμός, διατροφή. Αγκαλιάζει τα πάντα. Άμα αφαιρέσεις ένα από αυτά, δεν κάνεις γιόγκα. Είναι αρχές, δεν είναι άντε να το κάνω κι αυτό. Δηλαδή ένα άτομο το οποίο μπορεί να έχει 3 προβλήματα. Να έχει 10 κιλά περιττά λίπους, να παθαίνει κρίσεις πανικού και να μην ξέρει ο ίδιος γιατί. Γιατί όπως ξέρουμε αυτό ξαφνικά παρουσιάζεται όταν ξεπεράσει το επιτρεπτό ανοχής ψυχικά και νοητικά, θα γίνει η έκρηξη των κρίσεων πανικού. Αν κάποιος λοιπόν έχει κρίσεις πανικού, είναι υπέρβαρος και επειδή έχει αφαιθεί και έχει παραιτηθεί, έχει και μια έτσι, συγκεκριμένη δισκαμψία, μέσα από τη γιόγκα μπορεί να βελτιωθεί σε όλα αυτά τα επίπεδα και να δυνατήσει. Θα πάω λίγο πιο πριν. Είπες κάτι ωραίες λέξεις, κρίση πανικού, κατάθλιψη, το είπες αυτό, δεν θυμάμαι. Όχι, αλλά μέσα εκεί είναι, μέσα είναι και αυτό, έτσι κι αλλιώς. Αδερφάκια είναι όλα αυτά. Μα ούτε κρίση πανικού, ούτε κατάθλιψη είναι βλάβη του εγκεφάλου. Δεν είναι. Ο εγκέφαλος των συνανθρώπων που έχουν κατάθλιψη ή παθαίνουν κρίση πανικού είναι φυσιολογικός, όπως είναι ο δικός μας, όπως είναι όλων των ανθρώπων. Δεν έχει βλάβει ο εγκέφαλος. Ναι, δεν υπάρχει παθολογία. Έχει βλάβει το σώμα. Υπάρχει δυσκολία στην επικοινωνία. Τεράστιες περιοχές του σώματος έχουν τεθεί εκτός ελέγχου. Τεράστιες, εμείς τις βλέπουμε μικρές. Για τον κυταρικό κόσμο είναι τεράστιες. Από αυτά που τρώει. Τα λεγόμενα σκουπίδια. Ακριβώς. Έτσι. Και όταν λέμε τρώει, δεν είναι μόνο τα φαγητά. Όλα, ό,τι μπαίνει μέσα. Και το νερό. Και οτιδήποτε. Φάρμακα. Όλα. Εξοντώνουν κάποιες περιοχές. Διαγνώνει αυτός ότι το σώμα δεν πάει καλά του καημένο. Τι να κάνει.
χάνει ένα μέρος του. Το βλέπει, κινδυνεύει. Στεναχώρια πάνω σε στεναχώρια. Γι' αυτό λένε ότι υπάρχουν τροφές που προκαλούν, λέει, κρίση πανικού και κατάθλιψη. Γι' αυτό και έχουμε τη διατροφική κρίση πανικού. Βεβαίως. Πώς ήρθε αυτή, άιντε έτσι, διατροφική κρίση πανικού λέμε. Είναι η παρατεταμένη απόκληση τροφών από τη διατροφή τους ή υπερκατανάλωση αντίστοιχα. Θα μπορούσα να μιλάω γι' αυτό μέχρι αύριο το πρωί ασταμάτητα. Πόσο συχνά παίρνεις μέρος σε ομιλίες? Τα τελευταία χρόνια πολύ συχνά. Έτσι το πιο συγκλονιστικό έτσι, θέμα που... εμπειρία, η πιο συγκλονιστική εμπειρία που βίωσες στα πλαίσια των ομιλιών που έχεις κάνει. Είναι πάντα άτομα τα οποία έρχονται και είναι άτομα που ανήκουν στη φιλοσοφία της γιόγκα ή είναι και άτομα που δεν γνωρίζουν, αλλά έρχονται για να μάθουν? Ναι, βέβαια. Όταν κάνω την ομιλία για τη λειτουργία του εντέρου, έρχονται και οι γιατροί μου έρχονται. Γιατί υπάρχει αυτή η αφύπνιση πια που αγκαλιάζει ο δυτικός τρόπος προσέγγισης της υγείας, αγκαλιάζει κι άλλα. Η Δύση αγκαλιάζει την Ανατολή. Έτσι, ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Τέλος πάντων, αυτή η ομιλία, ναι, έχει πολύ ενδιαφέρον και βλέπει ο κόσμος όλα τα στραβά που γίνονται. Εγώ βλέπω όμως ότι κάνεις κάτι αποδράσεις με ομάδες, κάνετε κάτι κοντινά και μακρινά ταξιδάκια, οργανωμένα, υπέροχα. Ναι, ναι. Και τώρα τελευταία αυτά τα ταξιδάκια τα πάω προς μια κατεύθυνση. Αποτοξίνωση. Μόνιμα. Κάθε τριήμερό μου είναι μια αποτοξίνωση. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μπορείς να μας περιγράψεις μια ημέρα για να ακούσει και ο κόσμος, μια ημέρα κοντά στην ομάδα τη δική σου που φεύγετε σε αποδράσεις. Πώς είναι το πρόγραμμά σας? Δηλαδή ξυπνάτε τι ώρα, τι τρώτε πρωινό? Η πρώτη συνάντηση είναι στις 8 το πρωί για να ξεκινήσουμε αναπνοές και μερικά τεντώματα. Διατάσεις. Ναι. Γιόγκα, χάθα γιόγκα. Χάθα κάνω εγώ, δεν κάνω άλλο είδος γιόγκα. Πριν όμως παίρνουμε ένα σφινάκι, ας πούμε. Σφινάκι, καλά δεν το λέω? Ναι, ναι. Σφινάκι, ωραία. Με βοτανάκια. Αυτό κάνει μια προετοιμασία πεπτικού. Έτσι πρέπει να ξεκινάνε όλοι οι άνθρωποι τη ζωή τους. Την πρωινή, την μέρα τους. Ναι, σε όλη τη ζωή. Στην έναρξη λοιπόν. Όχι κατευθείαν τρώμε το πρωί. Τροφή. Χλαπ. Ό,τι βρούμε. Ναι. Δηλαδή εκεί που κοιμάται τώρα το σύστημα, έχει σηκωθεί αλλά κοιμάται ακόμα, δεν δούλεψε. Ξαφνικά του χώνουμε μέσα ψωμιά, φέτες. Τι θα κάνει? Σαν να κοιμάσαι και σε σπρώχνει κάποιον να σηκωθείς, να πας στη δουλειά αμέσως κατευθείαν. Λες, κάτσε να πληθώ, να δω ρε. Να επικοινωνήσω λίγο. Όχι κατευθείαν, αυτό το πράγμα είναι. Πίνουμε ένα τέτοιο μικρό, είναι μια προετοιμασία πεπτικού, μετά κάνουμε το μάθημά μας και κατά τις 9 και παίρνουμε το πρώτο. Το μάθημα τι διάρκεια έχει? Το πρωινό έχει 1 ώρα. Εγώ σου κλέβω πληροφορίες γιατί θέλω να ακολουθήσω. Πολύ σύντομα. Αλλά είναι ευκαιρία μαζί με εμένα να το ακούσει και ο κόσμος. Σωστός. Ή το αντίστροφο. Άρα μετά από το σφινάκι παίρνετε, κάνετε τη γυμναστική. Ναι, κρατάει 1 ώρα. 1 ώρα. Ναι. Μετά παίρνουμε πρωινό. Το πρώτο πρωινό συνήθως είναι σε κυπελάκι. Ανάλογα, θα έχουμε ή δαμασκηνόσουπα θα κάνω, ή θα κάνω μπανανόσουπα, θα δω τώρα, με ωραία. Τα έχω όλα, αλλά δεν αποφάσισα τι θα βάλω πρώτο αυτή τη φορά. Μετά έχουμε, όσον αφορά το Σάββατο, κάνω μια ομιλία κάθε Σάββατο, όλα τα χρόνια, στις 10 η ώρα. Ξεκινάει η ομιλία και τελειώνει 12 και κάτι. Αυτό το θέμα, μάλλον η ομιλία αυτή τη φορά έχει θέμα τον εγωισμό. Αυτό είναι ένα υπέροχο θέμα. Ναι. Αλλά σε όλες τις εκφάνσεις. Σε όλα τα πρόσωπα. Ναι, ακόμη και εκεί που δεν φαίνεται, είναι κρυμμένος. Και νομίζουμε ότι δεν είναι εγωισμός, αλλά είναι βέβαια. Και είναι δηλητήριο αυτό στη ζωή του ανθρώπου. Σε κάθε τριήμερο που κάνετε, ή διήμερο ή εκδρομή οργανωμένη μέσα από την ομάδα που έχετε δημιουργήσει, υπάρχει αυτή η ομιλία
Υπάρχει πάντα μία ομιλία. Ένα θέμα. Πάντα Ναι, ένα υπάρχει. θέμα Ναι, που επικοινωνείς, αλληλεπιδράς Ναι, με τους υπάρχει ένα θέμα. εκπαιδευόμενούς σου, μαθητές σου, Γιατί ακόλουθούς σου. μετά βγαίνουν ερωτήσεις και το βράδυ που έχουμε ελεύθερη συζήτηση, συνοδεία με βραδινού, ας πούμε. Στην προκειμένη περίπτωση σούπας, αρχίζουν οι ερωτήσεις και απαντήσεις και είναι πολύ ωραία εκεί. Σου έχει τύχει κάποιος να μην μπορεί να συγκεντρωθεί γιατί πεινάει? Όταν πάμε για αποτοξίνωση, Ναι. Κάποιος αρχάριος. Να μην μπορεί να συγκεντρωθεί στην άσκηση γιατί νιώθει το στομάχι του να θέλει τροφή. μου έχει τύχει να πεινάει, ναι. Μου έχει τύχει. Τα καταφέρουν όμως. Το διαχειρίζονται. Μα εδώ Τη μονή. πήγαμε στην Αίγινα καλοκαίρι, που οι ταβέρνες σε διαλύαν τη μύτη. Ναι. Και το νου μετά από λίγο. Δεν έφαγε κανείς. Πήγαν, καθίσαν δίπλα, κάνουνε μπάνιο, ήπιαν νερό και ήρθαν πίσω γιατί τους περίμενε το επόμενο ρόφημα. Πολύ ενδιαφέρον. Δεν έφαγε Βέβαια κανείς. έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Βέβαια. Καταρχήν παλεύεις με κάτι που έχει χτιστεί χρόνια τώρα. Με την ανάγκη για τροφή, γιατί όπως πολύ καλά γνωρίζουμε δεν τρώμε τόσο όσο χρειαζόμαστε για να επιβιώσουμε, ούτε τρώμε για να ζήσουμε. Δίνουμε όλο μας το είναι για να φάμε. Κάπως έτσι έχει φτάσει σήμερα η κατάσταση. Ο άνθρωπος είναι αιχμάλωτος αυτής της τρύπας εδώ, που λέγεται στοματική κοιλόιδα. Είναι αιχμάλωτος αυτής της στοματικής κοιλόιδας. Από εδώ και κάτω δεν καταλαβαίνει κανείς Αυτή η τίποτα. αιχμαλωσία όμως που εσύ την έχεις δει σε δεκάδες περιστατικά σου, είμαι σίγουρη, έχει άμεση σχέση με την παιδική ηλικία και τον τρόπο που μάθαν βέβαια. να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους. Πώς, βέβαια. Τώρα έχει γίνει μια μπάλα και κοντροβαλάει και παίρνει. Ξέρεις τι, θα με δεις να στέκομαι σε αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή έχω ασχοληθεί στον χώρο της διατροφής 25 ολόκληρα χρόνια. Είναι πάρα πολύ ωραία προσέγγιση για ένα άτομο το οποίο έχει αρκετά κιλά περιτά, μέσα από αυτή την φιλοσοφία να μπορέσει να βελτιώσει, να αλλάξει μάλλον, να αλλάξει τη ζωή του, να απαλλαχθεί από αυτές τις συνήθειες και από αυτές τις φλεγμονές που έχουν δημιουργηθεί συναισθηματικά, γιατί αυτό τους οδηγεί στην υπερφαγία. Όχι όλους, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων όμως δεν τρώνε γιατί πεινάνε, τρώνε γιατί νιώθουν έτσι όπως νιώθουν. Ο παχύσαρκος άνθρωπος καταρχήν έχει να παλέψει πρώτα με τον εαυτό του. Πολύ μεγάλος αντίπαλος. Θα πρέπει να το εξηγήσω λίγο εδώ. Κάποιοι θα επαναστατήσουν, αλλά πριν επαναστατήσουν ας το μελετήσουν λίγο καλύτερα το θέμα. Όταν παλεύει με τον εαυτό του ένας παχύσαρκος άνθρωπος, παλεύει με τους μύκητες του εαυτού του. Αναφέρεσαι σε μύκτες πεπτικού ή αναφέρεσαι σε μύκτες συμβολικά? Όχι συμβολικά. Όχι συμβολικά. Όχι. Άρα θες να μιλήσουμε για την κάντιντα και όχι μόνο. Τώρα θα καταλάβεις. Όποιος θέλει να σταματήσει την πολυφαγία, τα ψωμιά, τις πάστες, το τσιγάρο, την κοκαίνη, την ηρωίνη, γιατί δυσκολεύεται? Για τους μύκητες. Είναι οι ίδιοι πάντα μύκητες. Άρα αναφέρεσαι σε συγκεκριμένη ομάδα από μύκητες που κατά μεγάλο ποσοστό είναι η ηρωίνη και η υπεύθυνοι. κοκαίνη και όλα αυτά πυροδοτούν όλες τις απικίες μυκήτων, φαντάζομαι. Το ψωμί απασχολεί μικρότερες απικίες και δημιουργεί και μικρότερες. Πάντως όλα έχουν το ανάλογο σύνδρομο στέρησης. Το ψωμί, άμα δεν το έχεις μπροστά σου, θα τρελαθείς για λίγο, θα περάσουν μερικές ώρες, 2 μέρες, 3, έφυγε. Και μπορεί να μην ξαναφάσεις και ποτέ σου. Το τσιγάρο είναι λίγο πιο δύσκολο, δεν το κόβεις εύκολα, το κόβεις, το ξαναρχίζεις, άντε ξανά και προσπάθεια στην προσπάθεια και το καταφέρνεις κάποια στιγμή επιτέλους. Απασχολεί περισσότερους μύκητες ο καπνός, ταΐζει δηλαδή. Είναι τροφή, είναι τροφή. Οι μύκητες είναι όπως το αλεύρι είναι η τροφή σε συγκεκριμένη ομάδα. Είναι σκουπιδιάριδες του σώματός μας. Και πρέπει να, αφού βάζεις σκουπίδια μέσα, αυτοί πολλαπλασιάζονται. Κάποιος πρέπει να τα βγάλει έξω, τα σκουπίδια. Ωραία. Τώρα,
μιλάω σκεπτόμενος γιατί δεν έχουμε χρόνο να μπούμε σε λεπτομέρειες. Όπως το λέω πάντως, οι μύκητες είναι στους σκουπιδιάριδες του σώματός μας. Ωραία. Η ηρωίνη και η κοκαίνη δημιουργεί εκατοντάδες δισεκατομμυρίων μύκητες μέσα. Γιατί είναι ισχυρά τα σκουπίδια αυτά. Επομένως, όταν τους στηρίζεις το φαγητό, σε τρελαίνουνε. Και λέει η θεωρία, η χειρότερη στιγμή στην ιστορία του ανθρώπου είναι όταν πάνε να φύγουν οι μύκητες. Αυτό είναι το σύνδρομο στέρησης. Αποχωρούν οι μύκητες. Καταλαβαίνω απόλυτα τι λες. Το ίδιο συμβαίνει και με τα άτομα τα οποία τρώνε ζάχαρη, αλεύρι. Το διαπιστώνουν πώς κάνουν, ότι είναι άλλη η ανάγκη που έχουν και κάνουν σαν παλαβή για να βρούνε να φάνε ψωμί, τυρόπιτα, οτιδήποτε. Αυτό. Ναι, είναι η εξάρτηση, είναι ότι εκείνη την ώρα γίνεται η επανάσταση από μύκητες μέσα στον οργανισμό. Γιατί άμα σκεφτείς τώρα, οι μύκητες πυροδοτούν το υποσυνείδητο. Πυροδοτούν. Το συνειδητό το ίδιο δεν θέλει ούτε καν το τσιγάρο. Δεν το θέλει. Γιατί τι είναι το τσιγάρο και να το θέλει. Δεν βάζει τον εγκέφαλο να σκεφτεί. Τρελαίνεται πάλι αυτό το δηλητήριο μέσα, πάλι αυτός ο διάολος. Έχεις ακούσει ανθρώπους που λένε όταν έκατσα και σκέφτηκα τι μου κάνει το τσιγάρο και σε όλη τη διαδρομή αυτών των δεκαετιών δεν το σκέφτηκε ποτέ. Αυτό μου λες τώρα, ότι το συνειδητό όπως πάνε να βουλιάξει το υποβρύχιο το καράβι και είναι χωρισμένο πια σε διαμερίσματα, δεν είναι όπως τα παλιά καράβια, ένας ενιαίος χώρος και να βουλιάζαν αμέσως. Τώρα με μια ωραία τεχνολογία το κόβει όσα διαμερίσματα μπορεί, κλείνουν οι πόρτες. Μπας και σωθεί. Αυτό κάνει και ο εγκέφαλός μας. Αυτό κάνει και ο εγκέφαλος. Προσπαθεί ό,τι μπορεί. Μπήκε αυτό το δηλητήριο πάλι. Δεν μπορεί να το νικήσει όμως. Διότι η είσοδος είναι βίαιη. Το χώνει μέσα ο άλλος. Είναι ο τρόπος που γίνεται αυτή η μάχη, ας πούμε. Ακριβώς. Είτε από το στόμα, είτε από όπως και αν μπει στον οργανισμό η όποια εθιστική ουσία. Μπαίνει μέσα, τι θα κάνει τώρα, πώς το βγάλει. Μάλιστα, άρα όλα αυτά τα ωφέλη μπορεί κανείς να τα αγκαλιάσει, να τα καρποθεί μάλλον, να πω πιο σωστά, μέσα από μια συστηματική, εντατική παρακολούθηση προγραμμάτων γιόγκα. Είναι ένας τρόπος, δεν είναι μοναδικός. Είναι όμως ένας τρόπος, ναι, αυτή σίγουρα δεν είναι ο μοναδικός. Είναι, ανήκει, δεν είναι όλα για όλους, αγκαλιάζει όμως μια πολύ μεγάλη ομάδα ανθρώπων και είναι σημαντικό που δίνεται η ευκαιρία έμπειροι στον χώρο να μπορούν να μιλούν από την εκπομπή αυτή και να ακούει ο κόσμος για να υπάρχει αυτή η αφύπνιση σιγά σιγά. Δημήτρη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ. Θα χαρώ να σε δω και σε επόμενες εκπομπές με πολύ συγκεκριμένα θεματάκια. Ευχαριστώ. Και θα έχουμε όλο τον χρόνο που θα χρειαστούμε. Να είσαι καλά. Και εσύ, Κωνσταντίνα. Σας ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, όπως καταλάβατε, μέσα από τη ροή αυτών των εκπομπών θα σας δοθεί η ευκαιρία να πάρετε όλες εκείνες τις πληροφορίες από σπουδαίες προσεγγίσεις για να μπορέσετε να γίνετε εσείς εκείνοι που θα κρατούν το τιμόνι στο κομμάτι της υγείας και στη διαδρομή της ζωής σας. Ευχαριστώ πολύ.